Νέα γενιά Gormiti Neorganic Evolution με 35 νέους ήρωες και για πρώτη φορά αναμέτρηση αρχαίου σοφού και μαγκόρ. Αλλάζουν χρώμα στο νερό. Ανακάλυψε τη δύναμη στο στήθος τους και τις κάρτες που παίρνουν το χρώμα της δικής σου δύναμης. Neorganic Evolution. Η δύναμη είναι στο χέρι σου. Ήρθε η ώρα των Gormiti! Νέες μεγάλες φιγούρες νεοκόλορ που αλλάζουν χρώμα στο νερό! Ο Μαγκόρ επιτίθεται! Για πρώτη φορά σε μεγάλες φιγούρες, αρχαίος σοφός και Μαγκόρ! Ανακάλυψε τα μυστικά των νέων αιώνιων φρουρών! Πιο δυνατή, εξοπλισμένη ενάντια σε κάθε δύναμη του κακού! Ο Μαγκόρ επιτίθεται! Δυνάμεις του Gorm ενωθείτε! Δώστε ζωή στον απόλυτο ήρωα! Megagorm 5-1! Δύο αρχαίοι φρουροί και τρεις απίθανες φιγούρες δίνουν ζωή στο δυνατότερο Gormiti! Megagorm 5-1! Γιγάντια δύναμη!